σας gamers, Ηλίας X2 και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο φοβερό. Skywars θα κάνουμε mini game γαμάτο και θα φάμε αυτούς τους τύπους. Ναι, γεια σας gamers, Ηλίας X2 εδώ. Και σήμερα παίζουμε Skywars. Πού πήγε το φως? Ναι, παίζουμε Skywars. Και ξεκινάμε λοιπόν με μια πολύ καλή armor και ένα sword που είναι για τα κλάματα. Άρα δεν ξεκινάμε και τέλεια. Αλλά όχι, δεν έχω μπαταρία, guys. Παιδιά, περιμένετε. Γιατί με έριξες κάτω? Γιατί απλώς με έριξες κάτω? Αλλά και καλά έκανε που με έριξε κάτω, γιατί τώρα μπορώ να βάλω να το φορτίσω. Καλύτερα. Ωραία, τώρα περιμένουμε να τελειώσει το παιχνίδι. Και για να γίνει αυτό θα παίξουμε το γήμα Heus κάπου. Πάμε γήμα Heus. Έλα γήμα Heus, έλα καμ. Θα πούμε στο Ταρζάν. Τι λες και εσύ γήμα Heus? Πάμε Ταρζάν. Επίσης θα πάρω ξανά λέγοντας αυτό το τραγούδι που είναι φοβερό, γιατί εγώ είμαι καταπληκτικός. Έχω καταργήσει πια χέρι με όλο αυτό γιατί το έχω βαρεθεί. Το έσβησα επίτηδες. Γιατί είναι βαρετό. Θα παίξω με το γήμα Θεούς και θα το σκίσω YOLO. Swag dub. Κάντε subscribe, like, please, follow my channel. Παιδιά. Καλά, άστο, δεν τραγουβάω ξανά. Το παρατάω με τη rap. Το πάω με τα παιχνίδια, τα mini games, τα καλά, γιατί την παρατάω με τη rap, μισό τη rap. Θα είμαι mini game guy για την πάντα, γιατί με rap. Μισό τη rap. Παραπάρω επειδή είμαι rap. Δεν βγάζει νόημα αυτό που λέω, γιαμπ. Απλώς εγώ θα γίνω YouTuber διάσημος. Του J θα γίνω, του J διάσημος. Subscriber θα πάρω, PewDiePie θα το φτάσω και θα το ξεπεράσω. Ναι. Εντάξει. Όνειρα τρελά. Μα ίσως να βγουν και αληθινά. Εντάξει. Επίσης σας αρέσει το τραγούδι μου. Και εντάξει. Ήταν ένα τραγούδι που τώρα σκεφτικά. Άρα αξίζει ένα ωραίο σχολιασμό. Ας πούμε να γράψετε κάτι στα σχόλια. Το τραγούδι μου, και αν θέλετε να συνεχίσω να τραγουδήσω κανένα βίντεο, το έχω. Τώρα βάλουμε αυτό το παντελονάκι. Πάρουμε την axe, γιατί με αυτήν όλα θα βαράμε. Το όπλο που θα βαράμε είναι μια Iron Axe. Τι θα τρώμε? Ψωμί. Ξέρω εγώ. What's going on? Τι στο καλό έγινε? What is going on here? Μισό λεπτό. Guys, τι έγινε? What? Why? Έλα ρε φίλε τώρα. Εντάξει τώρα, αυτή η στάση που παίζω. Είναι και ο φορτιστής εκεί πέρα, έχω 6% μπαταρία. Αυτό φταίει όλα. Γι' αυτό φταίει το 6% μπαταρία, εντάξει, μου φταίνε όλα τώρα. Πώς τελείως φταίνε όλα. Τα μπαταρία μου φταίνε. Είναι χάλια η ατμόσφαιρα. Άντε θα μπείτε! Μπείτε! Άντε! Μια ώρα. Ωχ! Πάλι με αυτό να παίξω. Εντάξει, σιγά. Ένα χρόνο. Ένα μυστικό είναι ότι όταν βάζετε σωστό το μάτι και έρχεται ένα από πίσω σας, να περάσετε απέναντι, τρέχετε, σας χτυπάει, πηδάτε και φτάνετε εκεί. Και μετά απλώς πηδάτε εκεί και τους φτάσατε. Πίσω να καταλαβαίνετε. Έλα, πάμε, άντε, ξεκίνα, παιχνίδι, ξεκίνα. Βρες μια axe, πάρε ένα sword και πάρε blocks.
Πάρε Ερικά, πάρε τα blocks. Περίμενε να πάει κάτω, βάλτε τα γιόλο. Γιοπ, 1, 2, 3. Πάμε στην κυρία να φάουμε ένα μήλο. Γιοπ, πάμε και γιόλο. Πάμε σουακ να κάνουμε και... Γιοπ, 1, 2, 3. 1, 2, 3, πήγα στην κυρία. Γιοπ, φτάσα στη Βανίνα. Φτάσαμε στην Μαρίνα. Γιοπ, 1, 2, 3. 1, 2, 3, φτάσαμε Μαρίδα. Ναι. Βρήκα Diamond Sword. Εντάξει, τώρα αρχίζει να γίνεται κάτι. Θα μου έρθει. Σε πρόλαβα. Μη μου πετάς χιονόμπαλες. Τώρα πέτα μου χιονόμπαλες. Άντε, πέτα μου χιονόμπαλες. Έλα. Χαχαχα, κολπάκι. Κολπάκι του κάνω του παιδιού, κολπάκι. Εντάξει, τώρα θα πεθάνω μόνος μου. Βέβαια. Τι έγινε? Πώς το κάνα? Τι έγινε Εγώ λέω ξαφνικά πάνω να σηκωθώ και... Τι έγινε? Why? Απλώς... Τι στο καλό γίνεται πάντα με αυτόν τον τύπο? Τον αφήνω ελεύθερο, δεν τον πηγαίνω γιόλο στην αρχή που αν το κάνω. Τέλος πάντων. Άρα τελείωνε γαμώτη μου. Μπες να σε σκίσω. Άντε. Μπες. Μπες. Καμ. Έλα. Καμ. On. Ελάτε ρε παιδιά, έλα κανείς. Κάποιος, κανένας. Καλά. Επίσης να σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like, ένα subscribe. Επίσης στο επόμενο βίντεο θα είναι τέλειο. Ναι. Γεια σας παιδιά, γράψτε please κάτι στα σχόλια, γιατί μου έχουν σπάσει τα νεύρα που δεν γράφει κανείς τίποτα και γεια.